Mr. Security. Λοιπόν, δεν είναι δικό μου το κανάλι, είναι του Force TV λέγεται. Force TV, ναι. Θα έχει και μπάλα με ποδόσφαιρο. Πάντως στο κανάλι μου, Mr. Στο link θα βάλει αυτός ο μαλάκας το κανάλι μου, να πάτε να κάνετε ένα subscribe. Ναι, ελάτε όλοι τώρα. Άντε, μη σκάσουμε όμως, από μακριά. Άντε. Ωραία, εδώ είμαστε. Κοιτάξτε εδώ. Εδώ θα κάνει και αυτός, μπορεί να κάνει κανάλι. Mr. MJ Και αυτός εδώ πέρα, και Mr. αυτός. MJ. Και αυτός. Θα κάνει και αυτός εδώ. Κι εγώ. Λοιπόν, ναι, έλα στη μέση, δικό σου είναι το κανάλι, όχι δικό μου. Sub σε μένα, ναι. Καλά και σε μένα. Σε μένα Και μαλάκα. σε μένα. Σε μένα περισσότερο. Καλά και σε αυτόν. Το ίδιο. Σε μένα περισσότερο, Ναι. Ανακοίνωση είναι Αυτόν αυτή. το ίδιο. Ανακοίνωση είναι αυτή. Ναι. Εδώ. Ωραία, είναι ανακοίνωση. Αυτός από πίσω. Αυτά για την ανακοίνωση. Στο κανάλι του, like, share. Από την ομορφιά του. Θα κάνει και κανάλι Comment. με παιχνίδια. Στον Ναι. υπολογιστή. Θα παίζει παιχνίδια. Γι' αυτό γράψτε κάτω εδώ στα comments τι παιχνίδι θέλει να παίξετε. Να παίξει. Καλά, γεια σου τώρα. Ναι, αυτό. Κλείσω. Άντε. Ωραία, θα παίξουμε. Ξέχασα κάτι. Ξέχασα κάτι. Πες το μαζί σου. Πες το. Τι να πω. Subscribe, like αυτά, τα και είπα share, τα και άλλα. share, και share. Και comment. Share δεν είπε. Και όπως λέει ο Ορφέας. Κάντε όλα ρε γαμώτο.